Στο σημερινό επεισόδιο του «Όταν η ζωή σου δίνει λεμόνια» έχω τη χαρά να φιλοξενώ την Άννα Κουρουπού, ακτιβίστρια, υπερασπίστρια δικαιωμάτων, συγγραφέα, διευθύντρια του Red Umbrella Athens, για να μιλήσουμε για πάρα πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα. Άννα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ σήμερα. Και εγώ. Ειλικρινά, σε ευχαριστώ. Θέλω να πω ότι η αφορμή να σε καλέσω ήταν η παράσταση Vagina Hood, που είδα το μονόλογό σου και κατευθείαν είπα ότι εγώ αυτό το κορίτσι το θέλω. Θέλω να έρθει στα λεμόνια. Νομίζω ότι σου ταιριάζει απίστευτα το κόνσεπτ. Και να σκέφτεσαι λεμόνια όχι γι' αυτό. Γιατί θεωρώ ότι και μεταφορικά η ζωή σου έχει φέρει λεμόνια εσένα, αλλά κατάφερες να τα μετατρέψεις. Λεμονάδα, ναι. Ναι, τα έκανες λεμονάδα. Άννα, ποια είσαι, τι κάνεις? Καλή ερώτηση, γιατί ούτε εγώ ξέρω ποια είμαι πια. Μοιράζομαι σε πολλά πράγματα. Μ' αρέσει να μαθαίνω πράγματα, εγώ να μαθαίνω και να μαθαίνω κάποιον που δεν γνωρίζει οτιδήποτε αφορά τη ζωή των τρανς ανθρώπων, την τέχνη. Τα τελευταία χρόνια που ασχολούμαι με αναπαλαιώσεις επίπλων, οτιδήποτε εδώ θέλω να το κάνω τρανς. Ναι. Θέλω να το μετατρέψω σε κάτι πιο ζωντανό, κάτι πιο όμορφο. Τρανς τι θα πει? Τι είναι, η μετάφραση ποια είναι? Ναι, είναι υποτίθεται μεταφορά. Μεταφορά. Τρανς Αμέρικα, ναι. Τρανς μεταφορική. Κοίταξε, το τρανς είναι μια λέξη ομπρέλα η οποία ήρθε και έλυσε κάποιους γλωσσοδέτες που είχαμε στην κοινότητα, που ενοχλούσε ακόμα και εμάς. Θυμάσαι τώρα, είσαι πολύ μικρή για να θυμάσαι, αλλά έχει περάσει αυτή, όπως σε όλα. Οι ορολογίες αλλάζουν όσο εξελίσσεται ο κόσμος. Οπότε η λέξη τρανς ήρθε φυσικά από το εξωτερικό. Είναι μια ομπρέλα για όλο το φάσμα της φιλομετάβασης. Οπότε δεν χρειάζεται πια. Σε προσωπικό επίπεδο έχει δικαίωμα κάποιος πια να σε ρωτήσει τι ακριβώς είσαι από το τρανς κομμάτι. Ενώ αν έχεις κάνει επέμβαση, την ολική επέμβαση. Ενώ αν έχεις κάνει αυτό, εκεί που αφορά κάτι διαπροσωπικό. Όλο το υπόλοιπο είναι αγενές και... Θεωρείς ότι αυτός ο όρος τρανς κάποια στιγμή και αυτός θα αλλάξει? Θα βρεθεί ένας άλλος, ο οποίος θα είναι ακόμα πιο συμπεριληπτικός? Το ιδανικό θα ήταν να μην υπήρχε καθόλου. Ναι. Δηλαδή, όταν γίνεται ένα γεγονός, συνήθως τα κακά γεγονότα βάζουν τους πηχαίους τίτλους, δεν λένε μια γυναίκα σκότωσε μια γυναίκα ή ένας άνδρας σκότωσε. Καταλαβαίνεις τι εννοώ? Ναι. Το τρανς μπαίνει πάντα μπροστά, διότι τραβάει τα βλέμματα και τα αυτιά όλων. Είναι ένα κομμάτι που καλός ή κακός έχει μια δυναμική. Δυστυχώς αρνητική τις περισσότερες φορές. Δεν θα έπρεπε να είναι έτσι. Δεν θα έπρεπε να υπάρχει καν. Θα μου πεις, εύλογα ίσως θα με ρωτούσες και εσύ, γιατί αυτό συστήνεσαι ως τρανς γυναίκα. Είναι καθαρά ακτιβιστικά, δεν έχει να κάνει. Και είναι και μια καταπίεση, όπως έχω ξαναπεί, που είχα υποστεί λόγω συνθήκων, λόγω ζωής. Που υπήρξαν χρόνια που δεν μπορεί να το διανοηθεί κανείς, και τα νέα παιδιά σήμερα, πώς είναι να είσαι τρανς και να μην ξέρει κανείς ότι είσαι τρανς. Ναι. Ήταν μια παγίδα, ήταν μια πραγματικότητα, αλλά ήταν μια λούπα, πώς το λένε. Αυτό τώρα μιλάς για παλαιότερα. Για τα παλαιότερα, πριν αποφασίσεις... το ίντερνετ. Όχι. Εννοώ για την πληροφορία. Μέχρι ακόμα και το 2000 και μετά, το 7 που ήρθα Αθήνα μετά τις επαρχίες που εργαζόμουν, πολύ δύσκολα καταλάβαινε κάποιος αν ένα άτομο είναι τρανς ή όχι. Φαντάζει αδιανόητο σήμερα. Ναι. Αλλά έτσι ήτανε. Διότι δεν υπήρχε πληροφορία. Είναι πολύ απλό. Ναι. Ο κόσμος, η κοινωνία, λες και εμείς δεν ανήκουμε στην κοινωνία, τέλος πάντων. Όλοι οι άλλοι, με αλφα κεφαλαίο, θεωρούσαν ότι οι τρανς άνθρωποι είναι κάτι πετατζίδες με περούκες, αξίες, το κλασικό μοντέλο που υπήρχε σε κάτι ταινίες, σε κάτι και ελληνικές, σε ξένες και παντού. Δεν ήταν αυτό μόνο. Είναι και αυτό. Σου είπα, είναι ένα φάσμα το τρανς κομμάτι. Το θέμα είναι τώρα ότι δεν ξέρω γιατί σου έκανα αυτή τη εισαγωγή. Εντάξει. Κάτι με ρώτησε για το τρανς κομμάτι. Το ότι ναι, αυτή η αλλαγή που ήρθε η πολύ μεγάλη στον κόσμο γενικά ήταν απελευθερωτικό. Ήταν αυτοπροσδιορισμό, λέγαμε. Ναι. Οπότε ήταν ένα τρυπάκι συγκλονιστικό αυτό. Εκεί που ήμουν σίγουρη ότι δεν θα με καταλάβει κανείς. Ναι. Σίγουρη. Και συνέβαινε. Γιατί δεν ήξερε ο άλλος, δεν πήγαινε το μυαλό του. Ξαφνικά έπρεπε να απολογούμε για το τι είμαι μετά
την πληροφορία, το ίντερνετ. Κάποια τρανς άτομα που βγήκαν στην τηλεόραση, που ευτυχώς με αυτή η ορατότητα που λέμε. Και μετά, λόγω εργασίας και διαπροσωπικών σχέσεων ακόμα, αποφάσισα να το κάνω εγώ πρώτη. Με το που γνώριζα κάποιον, ξέρεις, είμαι αυτό και αυτό. Σε περίπτωση που δεν το καταλάβαινε, κάποιες φορές συνέβαινε, όντως δεν είχε πάρει γραμμή και είχα ανάλογες αντιδράσεις, είτε θετικές είτε αρνητικές, συνήθως αρνητικές. Και άλλες φορές, αυτό που λέω και στην παράσταση, το έχω καταλάβει από την πρώτη στιγμή. Αυτό ακριβώς. Το οποίο είναι λυτρωτικό. Αυτό ακριβώς ήθελα να πω και να σχολιάσουμε. Με οδηγείς εσύ στην παράσταση. Έχεις ένα συγκλονιστικό μονόλογο. Για το οποίο είναι κατά το ίμιση, τον έχω γράψει εγώ, όπως καταλαβαίνεις. Φάνηκε ότι είναι πολύ βιωματικός. Ότι είναι μια κοπέλα, εσύ στη συγκεκριμένη περίπτωση, ή μπορεί να είναι η κάθε κοπέλα, η οποία λοιπόν είναι τρανς και είτε ερωτεύεται είτε φλερτάρει και πάντα γεννιέται το ερώτημα ότι πότε πρέπει να πω στο άτομο το οποίο με ενδιαφέρει ότι είμαι τρανς. Να σου πω την αλήθεια. Κάθε φορά που το λέω αυτό στην παράσταση, λέω τώρα, αυτοί τι νομίζουν, ότι τους δουλεύω, τους κοροϊδεύω? Όχι, καμία σχέση. Επειδή είναι βίωμα, εγώ θεωρώ ότι σήμερα ο καθένας μπορεί να καταλάβει αμέσως, άμα την εμφανίσει που λένε. Και όταν το λέω αυτό, λέω τώρα τι νομίζουν, τους δουλεύω. Και όμως είναι κομμάτι. Δηλαδή, πολλοί άνδρες. Είναι αυτό που λέω πάλι στην παράσταση. Κάθε άνδρας έρχεται για αυτό που βλέπει. Ναι. Και όταν το δει πραγματικά, θα μείνει, θα φύγει για τους λόγους του που φαντάζεται, ναι. Που υποθέτει, που επιθυμεί. Άρα λοιπόν. Εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει σήμερα αυτό. Βέβαια, ακούω και από άλλα παιδιά, πιο νέα παιδιά που υποτίθεται είναι στα νέα παιδιά, που είναι στη σημερινή εποχή, καθόλου στη σημερινή εποχή, με όλο αυτό το νέο σύστημα. Και πάλι μου λένε ότι αντιμετωπίζουν κάποια παρόμοια θέματα, ότι μπορεί κάποιος να μην καταλάβει. Οπότε λέει, είμαι λίγο είναι μια φάση που κάνουμε ένα κύκλο ως κοινωνία, έτσι κι αλλιώς, παγκοσμίως. Οπότε και τώρα είμαστε λίγο προς την κάθοδο. Και τελικά υπάρχει απάντηση σε αυτή την ερώτηση, πότε το λες? Είναι ξεκάθαρα προσωπική επιλογή. Και νομίζω ότι έχει να κάνει και με τον άνθρωπο που έχεις απέναντι κάθε φορά. Σίγουρα. Κοίταξε, θα αναφέρω πάλι το κομμάτι αυτό με το πιστόλι που μου είχε βάλει ο άλλος, επειδή έμαθε τι είμαι, μετά από 2 εβδομάδες. Κατάλαβε. Δηλαδή προσπαθούσα να του το πω. Δεν είχα το θάρρος. Φοβόμουν. Φοβόμουν μην το χάσω, γιατί τον θεωρούσα σημαντικό στη ζωή μου. Έστω αυτό το διάστημα. Σημαντικό. Θεωρούσα ότι είναι ενδιαφέρον άνθρωπος. Τον ήθελα στη ζωή μου. Πώς να του το πω, εφήβρα διάφορες, πώς να σου πω, πρακτικές. Ας πούμε, είχα μια φωτογραφία του ανιψιού μου, λέει δικό σου, το παιδί από εκεί κατάλαβα ότι δεν έχει πάρει γραμμή. Και με ζώναν τα φίδια, γιατί λέω, όταν το καταλάβει κάποια στιγμή, γιατί θα γίνει, θα είναι ακόμα χειρότερο. Όσο το αφήνεις, ο άλλος δένεται μαζί του. Ναι, και ότι δένεται, γιατί δενόμουν και εγώ. Και λέω τώρα, όταν το πω, θα χάσω εγώ στην ουσία και αυτός. Οπότε, αλλά ήταν, σου λέω, εκείνο το μετέχμιο της εποχής που δεν μπορούσες να το πεις εύκολα. Ναι. Ήταν και λίγο, βαφκαλιζόμουν και λίγο, ότι κοίτα, περνάω σαν γυναίκα. Είναι ένα τρυπάκι. Ήταν ένα τρυπάκι στο οποίο μπαίνεις και σου αρέσει. Και το είχα συνηθίσει. Ήταν αυτή η ζωή μου δηλαδή. Ναι. Δεν είχα τέτοιες ανησυχίες καθόλου, ούτε στη δουλειά. Ειδικά στη δουλειά. Καθόλου. Ξαφνικά μετά σου λέω όλο αυτό το. Θα πάμε σε μια κουβέντα την οποία εγώ την κάνω σε ένα, θα το πω έτσι πολύ απλά, σε ένα πολύ καφενιακό επίπεδο, που ίσως να μην είναι και σωστό με τους δικούς μου φίλους. Όταν δηλαδή πιάνει η κουβέντα στο. Μα αυτά είναι τα ωραία. Εννοώ τα ουσιώδη. Δηλαδή, εγώ έχω τύχει, ας πούμε, να είμαι σε παρέες με ομοφοβικά ή τρανσοφοβικά άτομα και πάντα για μένα αυτό είναι κόκκινη γραμμή και δεν ξέρω καν αν είμαι σε θέση να υπερασπιστώ ικανά την κοινότητα αυτή. Προσπαθώ πάντως. Αν θέλεις είσαι. Ναι, προσπαθώ πάντως. Και ένα επιχείρημα που πολύ εύκολα εγώ το καταρρίπτω και μου λένε συχνά είναι εγώ δεν γουστάρω να ντύνονται γυναίκες, άμα θέλουν να είναι γυναίκες να πάνε να κάνουν την εγχείρηση. Και λέω, γι' αυτό σου λέω σε καφενιακό επίπεδο, ότι δεν ξέρεις αν μπορεί αυτό το άτομο να κάνει την εγχείρηση, είτε θέλει, και αν θέλει. Ναι, αν θέλει. Πρωτίστως. Οικονομικά, είτε σωματικά,
Μπορεί για λόγους υγείας να μην μπορεί να υποβληθεί. Φίλη, τη Μιχαέλα, η οποία δεν μπορεί να κάνει ορμονοθεραπεία γιατί έχει πρόβλημα υγείας. Οπότε δεν μπορείς να λες και είναι σκολικοειδίτιδα που θα τη βγάλω. Λες και είναι θέσφατο. Ναι. Αφού έχει την εικόνα αυτή. Αφού θέλεις να είσαι λοιπόν αυτό κάντο σαν ένας διακόπτης, ενώ είναι μια πάρα πολύ δύσκολη και επώδυνη διαδικασία. Και είναι και μια επέμβαση που δεν έχει γυρισμό. Δεν έχει επιστροφή. Άρα οπότε και δεν μπορείς να θέλω κάνεις λάθος. Δηλαδή είναι μια απόφαση που πρέπει να γίνει πολύ συνειδητά. Και μάλιστα στην εποχή μας πλέον που είναι πολύ εύκολη πληροφορία και να βρεις περισσότερους γιατρούς. Δεν ήταν όπως τότε σε εμάς που ήταν ένας και μοναδικός. Στην Ελλάδα τώρα πόσοι γιατροί είναι που κάνουν δεν ξέρω, δεν μπορώ να το γνωρίζω αυτό. Σίγουρα είναι 2-3 οι οποίοι κάποιοι, οι περισσότεροι έχουν ήδη εργαστεί στο εξωτερικό, άρα έχουν εμπειρία. Υπάρχει ένα κακό προηγούμενο με την Ελλάδα στο θέμα αυτό. Δηλαδή υπήρχαν 2 γιατροί που κάνανε επεμβάσεις χωρίς καμία γνώση, καταστρέψαν πάρα πολλά παιδιά, δυστυχώς. Και αυτό είχε επιπτώσεις τεράστιες γιατί ανασταλτικές τους. Ξέρεις τι γίνεται. Ήταν ένας ευνοχισμός καθαρά. Ενώ η επέμβαση δική μας δεν είναι ευνοχισμός. Είναι στήρωση. Όσο και αν δεν αρέσει η λέξη. Εγώ δεν έχω θέμα με τις λέξεις και αρκεί να έχουν μια βάση. Τα σκυλάκια δεν στηρώνουμε, δεν μπορούν να κάνουν σεξ, μπορούν και να έχουν και οργασμό. Απλά δεν γεννούν. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Αυτές οι επεμβάσεις λοιπόν ήταν μια τραυματική περίπτωση στην κοινότητα. Εν πάση περιπτώσει ήταν αρκετά παιδιά, γιατί ήταν πολύ λιγότερα τα χρήματα, ήταν στη χώρα σου, δεν χρειάζεται να πας να ταξιδέψεις. Και πάλι θα επανέλθω στις παλιές εποχές. Δεν είναι όπως τώρα με την τράπεζα. Ήταν εμβάσματα, ήταν άλλες ιστορίες. Πολύ πιο δύσκολες. Οπότε, όσο αυτό που έλεγες τώρα για το τρανς κομμάτι, αν θα πρέπει ένα άτομο να φτάσει εκεί ή τι θα πεις σε έναν που σου λέει αυτό. Την 20 Νοεμβρίου που ήταν η Παγκόσμια ημέρα μνήμης των τρανς γυναικών, έτυχε να συμπέσει με μια εκπαίδευση που έκανα στους αστυνομικούς της ΟΠΚΕ και Δίας μέσω του τμήματος αντιρατσιστικής βίας που είναι ο Μιχάλης Ολόλης. Ήταν καμιά 20, έκανα 4 σεμινάρια. Κοίταξε, για μένα πεθαίνω για πρόκληση. Ήταν όντως πολύ μεγάλο challenge αυτό. Ίσως επειδή ήταν η ζωή μου μια πρόκληση όλη. Θέλω τη δυσκολία. Μαζοχιστικό, δεν ξέρω, θέλω τη δυσκολία. Δεν μπορώ τα εύκολα. Στο λέω ειλικρινά. Δηλαδή να πάω να μιλήσω τώρα σε έναν άνθρωπο που είναι γνώστης και αυτά μου είναι λίγο βαρετό. Δεν το λέω για σένα, εμείς δεν απευθύνομαι σε σένα τώρα. Αυτό έγινε με αφορμή στο πώς πρέπει οι ίδιοι να προσεγγίζουν τα τρανς άτομα. Είναι πολύ σημαντικό. Και την εξιχνίαση πιθανώς ενός εγκλήματος. Όταν κακοποιείται ένας άνθρωπος, οποιοδήποτε φίλου, ο αστυνομικός που υποτίθεται σε προστατεύει, πρέπει να είναι δίπλα σου, πρέπει να μην γίνει και αυτός κακοποιητής μετά σε ένα ήδη κακοποιημένο άτομο, που στη δική μας περίπτωση τα τρανς άτομα από θύματα γίνονται θύτες πάρα αυτά. Άμα την εμφανίσει πάλι, γιατί σου λέει είσαι παράνομη, είσαι αυτό, είσαι... Ακόμα το να σου προσδώσουν και μια άλλη ταυτότητα από αυτή που αποφάσισες να έχεις, όπως έγινε και με την άλλη. Αυτό θα έλεγα τώρα. Είναι το λιγότερο με την έννοια ότι η κακοποίηση από την αστυνομία την έχουμε βιώσει όλοι. Ο καθένας στο δικό του μετερίζει και βαθμό. Εκεί λοιπόν οι άνθρωποι περισσότεροι ήταν δεκτικοί να ακούσουν. Ένας αρνιόταν αυτό που ανέφερες, ήταν πολύ καλό παράδειγμα. Δηλαδή θα μου έρθει, μου λέει κάποιος που είναι σαν γυναίκα, αλλά εγώ θα δω μια αντρική ταυτότητα και θα θέλει να το λέω Νόρα. Θα το καταχωρήσει με την αντρική ταυτότητα, εννοείται. Νομικά έτσι πάει. Νομικά, ναι. Αλλά όταν σου λέει αυτό το άτομο, εγώ θέλω να με απευθύνεσαι έτσι γιατί έτσι νιώθω, και το βλέπεις κιόλας. Αλλά και να μην το βλέπεις, δεν θα πάθεις τίποτα να το κάνεις. Ναι, όντως. Αρνιόταν. Δεν το καταλαβαίνω. Γιατί? Αφού ο νόμος λέει. Ναι, ο νόμος λέει αυτό, αλλά θα κάνεις τον νόμο εσύ ως νομοταγής άνθρωπος και ως σύστημα και ως καθεστώς και μπλα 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 μπλα. Αλλά σε αυτό το κομμάτι γιατί έχεις αντίρρηση? 6 φορές τον ρώτησα και η απάντηση ήταν δεν ξέρω, δεν μου βγαίνει. Αυτή είναι η τρανσφοβία. Αυτή είναι η τρανσφοβία, ναι. Δεν του βγαίνει μία απάντηση. Ο τρανσφοβικός ο άνθρωπος δεν ξέρει γιατί, δεν είναι φοβία, δεν φοβούνται τα τρανς άτομα. Τι μπορεί να σου κάνει ένα τρανς άτομο? Το πολύ πολύ να το δολοφονήσεις. Δεν μπορεί να σου κάνει κάτι, δεν σου αφαιρεί κάτι, δεν αφαιρώ κάτι από τον Κύριο, ούτε από σένα. Αν εγώ θέλω το δικαίωμα να αναπνέω το ίδιο καθαρά όσο εσύ, δεν σου αφαιρώ οξυγόνο. Όλη αυτή η αντίδραση λοιπόν έχει να κάνει
θεωρώ, είναι η προσωπική μου άποψη, δεν είναι βιβλιογραφίες και το τρανς κομμάτι εγείρει κάτι πολύ, τρεμοπαίζει όλο το σύστημα που έχει στον εγκέφαλό σου ως προς το φύλο, ως προς την οικογένεια, πατρίδα, θρησκεία. Ναι. Όλο το φάσμα. Καταραίει κάτι το οποίο το είχες μάθει με ένα συγκεκριμένο τρόπο, σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο και εκπαιδευτικό. Ακόμα και εγώ έχω. Ναι. Εγώ όταν άκουσα, το λέω χρόνια αυτό, ότι τρανς γυναίκα που έχει κάνει τον επαναπροσδιορισμό φύλου έχει σχέση με γυναίκα, έπαθα σοκ. Ναι. Διότι εγώ το είχα αλλιώς στο μυαλό μου τόσα χρόνια, το ήξερα αλλιώς. Ναι. Έπαθα σοκ, 10 μέρες δηλαδή δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Τι είναι αυτό, τι λάθος έχω καταλάβει, Νομίζω υπάρχει και το παράδειγμα της Κέιτλι Τζένερ. Και βεβαίως. Ναι. Και υπήρξε αυτό το παράδειγμα που το είδα μπροστά μου, εγώ γι' αυτό σοκαρίστηκα. Αλλά επειδή εγώ είχα μάθει από παιδί, από άλλες τρανς πριν από μένα, πώς πάει από γενιά σε γενιά, ότι η τρανς γίνεσαι γυναίκα για να πηγαίνεις με έναν άντρα. Ναι. Καμία σχέση. Εκεί μπήκε στο πετσί μου η διαφορά της ταυτότητας φύλου με το και τη σεξουαλικό προσδιορισμό. Ακριβώς. Και εκεί μου λύθηκαν ένα σταυρόλεξο απίστευτο. Άρα ακόμα και ένα άτομο το Εκείνη οποίο... το κουμπί. Ναι, άρα και ένα άτομο το οποίο ανήκει στην κοινότητα αυτή, δεν σημαίνει ότι κάποια στιγμή μπορεί να έρθει κάτι το οποίο μπορεί να τον σοκάρει, να του δημιουργήσει κάποια ερωτηματικά. Αλλά το θέμα είναι πόσο δεκτικός είσαι να αποδεχτείς αυτές τις νέες τις συνθήκες. Και η λέξη αποδοχή με ενοχλεί, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι πολύ... Ποια θα ήθελες? Δεν ξέρω. Δεν βρίσκω. Έχω ψάξει να βρω κάτι που να αποδομεί την αποδοχή και να βρεθεί κάτι άλλο στη θέση της. Ούτε φυσικά το ανεχτεί, είναι ακόμα χειρότερη. Να δεχτεί, ίσως. Ναι. Τώρα που το σκέφτομαι. Να δεχτώ, ναι, είναι πιο. Το να αγαπήσει, όχι, είναι υπερβολή γιατί να αγαπήσει κάποιος. Ναι, okay. Και δεν με ενδιαφέρει. Ναι. Όπως λέω πάλι στην παράσταση, δεν με ενδιαφέρει η άρνηση. Η αφαίρεση με ενοχλεί. Ναι. Δεν με ενδιαφέρει αν αρέσω στον κύριο απέναντι ή σε σένα καθόλου, γιατί μπορεί και εσύ να μην μου αρέσεις. Να σε αρνιέμαι να είσαι δίπλα μου, αλλά δεν θέλω να σου αφαιρέσω το δικαίωμα να υπάρχεις. Ναι. Αυτό. Όλη η ουσία είναι εκεί. Δεν είναι φυσιολογικό. Πολύ. Φυσιολογικό, είδες πάλι. Ναι, είδες πάλι το στερεότυπο. Ναι. Η παγίδα των λέξεων. Η άρνηση είναι απόλυτα λογικό να υπάρχει για ανθρώπους. Δεν με ενδιαφέρει όταν αρνούνται, να μην με ακούσει κάποιος. Γιατί όμως να με βρίσει, να βρει τη μάνα μου. Δεν ψόφαγε την ώρα που σε γένναγε. Αυτό είναι αφαίρεση. Και εκεί γίνομαι σκύλα. Έχεις πει ότι η μητέρα σου ήταν πολύ υποστηρικτική πάντως. Και είναι, δόξα τω Θεώ, ζει ακόμα. Ναι, αλλά και είναι τα δύσκολα χρόνια, ναι, ήταν. Ναι. Θεωρείς ότι ήταν μια υπέρβαση για την εποχή της, μια υπέρβαση για την ίδια. Την ίδια. Έχασε όλες τις φίλες της σχεδόν. Ήταν χωριό. Ξέρεις, ναι, δεν είναι. Η αδερφή της η ίδια, η θεία μου δηλαδή, είχε χάσει παιδί. Το μοναχοπίδο της δυστύχημα. Με μηχανάκι και κάποια στιγμή της είπε η δική σου πληγή είναι μεγαλύτερη από τη δική μου. Αχ, αυτό το έχουμε ακούσει σε πολλές διάφορες παραλλαγές. Ήμουνα στον κήπο και τα καλύτερα για ναρκωτικά, καλύτερα σκοτωμένος, καλύτερα... Το έχω ακούσει στις φυλακές αυτό όταν πήγαινα σε τρανς άτομα να δω. Καλύτερα ο γιος μου να γίνει δολοφόνος παρά πούστης. Συγκλονιστικό. Δηλαδή είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας δυστυχώς πολύ μεγάλο που σκέφτεται έτσι. Η μητέρα σου όμως μπορεί να έχασε τις φίλες της, αλλά κέρδισε το παιδί της. Η μαμά μου, ξέρεις τι είναι μαμά, είναι μητέρα, είναι γλώσσα. Ήταν και είναι, δηλαδή τα παιδιά της. Άρα και αυτό έκανε και σε μένα. Ναι. Θα μου πεις, άλλα χρόνια δεν υπήρξε κατακραυγή, υπήρξε απομόνωση και για την ίδια υπήρξε μια δυσκολία στη σχέση της με τον μπαμπά. Ο μπαμπάς είχε τις αντιρρήσεις, χωρίς να μου τις πει ποτέ. Διότι η μαμά τον έβαλε στη θέση αυτή ότι δεν θα φέρεις ποτέ το παιδί εκεί. Ναι. Γιατί είναι παιδί μας και αν φύγει θα χαθεί. Ναι. Και εμείς το θέλουμε το παιδί μας. Σταύρο, έτσι δεν είναι? Ναι. Τα έχω μέσα στα αυτιά μου χρόνια αυτά. Είναι μεγάλη δύναμη αυτό. Είναι μεγάλη δύναμη. Φαντάζομαι καταλαβαίνεις και πόσο τυχερή ήσουν, έτσι, γιατί δυστυχώς αποτελείς την εξαίρεση. Τη ζωή μου, γιατί περί παράνοιας πρόκειται όλο αυτό το φάσμα. Να έχεις αυτή τη βάση. Είμαι πολύ τυχερή. Δεν δικαιούμαι να παραπονιέμαι για αυτό το κομμάτι. Ξέρεις τι θέλω να σε ρωτήσω? Πολλές φορές ακούμε ότι τα τρανς άτομα εργάζονται και ως εξεργάτριες.
Αυτό γιατί συμβαίνει, γιατί δεν υπάρχει επιλογή για αυτά τα άτομα, δεν είναι ορατά στις υπόλοιπες δουλειές. Γιατί να Για να γλιτώνουμε χρόνο, να πούμε και άλλα πράγματα. Πού αλλού μπορούν. Ναι. Πού αλλού τα έχεις δει. Δεν θέλουν. Είναι δυνατόν ένα παιδί 15-16 χρονών να ονειρεύεται το πιο αθώο πράγμα πάνω του, να το μοιράζει για χρήματα από εδώ και από εκεί και σε ανθρώπους που δεν επιθυμεί. Δεν νομίζω. Και αν το επιθυμεί, μαγιά του και καλά κάνει. Αλλά δυστυχώς δεν είναι έτσι. Ειδικά στην τρανς κατάσταση ήταν μονόδρομος, τώρα αρχίζουν κάποια παρακλαδάκια και είναι πολύ ευχάριστο αυτό. Να λέμε και τα καλά. Έχω δει τρανς και σε καφετέρειες και σε κομμωτήρια και στο Hondo Center, τώρα δεν είναι διαφήμιση, εκεί την είδα. Ναι. Και καταλαβαίνεις τη χαρά. Αγαλίαση, ένα πράγμα μέσα μου σαν... Και πάλι όμως θεωρώ ότι στα μεγάλα αστικά κέντρα αυτό γίνεται περισσότερο και όχι. Μην πάμε στην επαρχία, δεν καήκαμε. Αν πιάσουμε το κομμάτι της επαρχίας, θέλω να σου πω μόνο αυτό ενδεικτικά να πούμε για τα παιδιά της επαρχίας που είναι πολύ πιο δύσκολα από τη δική μας περίπτωση, την αστική εννοώ. Σε όλη τη χώρα υπάρχει μία γιατρός, ένα νοσοκομείο που ασχολείται με την ορμονοθεραπεία. Μία. Εδώ στην Αθήνα να υποθέσω. Ναι. Πώς θα έρθουν αυτά τα παιδιά εδώ. Για να κλείσεις ραντεβού πρέπει να περιμένεις πόσους μήνες. Θα μου πεις εδώ για την υγεία τους κάποιοι άνθρωποι, και αυτό υγεία είναι. Ναι. Θέλω να σου πω για κάτι που είναι επικίνδυνο, περιμένουν κάτι μήνες. Το σύστημα υγείας μην το πιάσουμε. Αλλά το να περιμένεις 8 μήνες δεν είναι το δύσκολο αυτό. Το δύσκολο είναι που θα βρεις τα χρήματα να το κάνεις. Πώς θα φύγεις από ένα περιβάλλον που δεν μπορείς εύκολα να φύγεις σαν παιδί. Πρέπει να έρθει ο γονείς μαζί, αν είναι συγκαταβατικός, είναι ολόκληρη αλυσίδα. Το ίδιο και για άλλο κομμάτι πάλι που αφορά την ψυχιατρική, ενώ έχει βγει τρανς κατάσταση από τον Παγκόσμιο Οργανισμό που αφορά τις ψυχικές ασθένειες, συνεχίζουν εδώ στην Ελλάδα και ζητάνε βεβαίωση από ψυχίατρο ότι είσαι ενδιαφιλικό άτομο. Εκεί γιατί θέλω να είμαι πάντα ειλικρινής, δεν ξέρω ακόμα αν είναι καλό ή όχι. Ίσως πρέπει. Ναι. Επειδή το τρανς κομμάτι και γενικά μια απελευθέρωση που υπάρχει στον κόσμο, ενώ απ' την άλλη πάμε όλο πίσω, απ' την άλλη ορατότητα όλο μεγαλώνει λόγω ίντερνετ φυσικά, πολλά παιδιά μπορεί, ας πούμε, όντως να είναι μια φάση που περνάνε και ίσως και έχω παράδειγμα ότι παιδί που πήγε σε ψυχίατρο τελικά κατάλαβε ότι δεν είναι τρανς αγόρι και ήταν λεσβία κοπέλα. Ναι. Οπότε ίσως και να χρειάζεται. Χαίρομαι που είσαι ειλικρινής, πραγματικά. Ναι, χαίρομαι πολύ. Γιατί βοηθάς και εμάς να καταλάβουμε. Σαν ατζέντα της κοινότητας είναι τεράστιο. Και ότι μπορεί να είναι και επίσης κακοποιητικό. Ναι. Μπορεί να είναι. Μπορεί. Αλλά αν ένας γιατρός δεν γνωρίζει, σίγουρα είναι κακοποιητικό για όλους τους ανθρώπους όμως. Γνωρίζουν οι ψυχίατροι εδώ? Όχι. Καμία σχέση, όχι. Ένας υπάρχει μόνος. Ο κύριος Φλούδας, προς τιμήν του το λέω το όνομά του, είναι ήρωας. Αν πας στο ιατρείο του, το δημόσιο που εργάζεται για αυτό το λόγο, θα δεις απ' έξω τουλάχιστον 40 άτομα κάθε εβδομάδα. Είναι... Και κυρίως τρανς αγόρια. Και κυρίως τρανς αγόρια. Τα οποία είναι αφανή. Ναι. Γιατί? Πατριαρχία? Μην ακουστώ σαν την τρελή φεμινίστρια του ΜΟΒ. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Είναι πιο αποδεκτά τα τρανς αγόρια. Δεν σου κάνει εντύπωση? Δεν ξέρω αν το έχεις σκεφτεί ποτέ. Όχι. Γιατί δεν κάνουν τόσο έντονο coming out τα τρανς αγόρια? Διότι θοπεύονται στην πατριαρχία. Ναι. Είναι πιο αποδεκτά. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Είναι πιο ασφαλή αυτά τα άτομα, εννοείται, και καλά κάνουν. Ναι. Απλά εγώ θα ήθελα ακτιβιστικά, αν μη τι άλλο, να βγουν μπροστά να πούν υπάρχουμε κι εμείς. Ναι. Αλλά πάνω από την ασφάλεια του καθενός δεν προέχει τίποτα άλλο. Καλά κάνει. Είναι προσωπικό του καθενός. Το καταλαβαίνω απόλυτα. Υπάρχουν πολύ περισσότερα τρανς αγόρια από τρανς γυναίκες. Ναι. Ναι, και εγώ σοκαρίστηκα μόλις το είδα. Εκεί στο γιατρό. Άννα, περίπου σε ποια ηλικία για τα τρανς κορίτσια πλέον πια ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας επιτρέπει την πλήρη φυλομετάβαση και την εγχείρηση κτλ? Σίγουρα αφού ενηλικιωθεί ή νωρίτερα με την συγκατάβαση των γονέων και των δύο γονέων. Ό,τι γονείς και αν είναι αυτοί. Ναι.
Στην Ελλάδα είναι το ίδιο ισχύει και για εδώ με την νομοθεσία. Αλλά είμαστε ειλικρινά πολύ πίσω σε αυτά. Δηλαδή για την νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου που είχε γίνει τόσο δημόσια κουβέντα και έπαθα κρίση πανικού, πήγα στο νοσοκομείο από την κακοποίηση που έφαγα στο διαδίκτυο. Γιατί υπερασπιζόμουν αυτό που πάλευα χρόνια. Ναι. Το να μην. Και υπήρχαν αντιδράσεις μέσα και από την κοινότητα. Τρανς γυναίκες που έχουν κάνει επέμβαση να με παίρνουν και να με βρίζουν. Και να μου λένε δεν τρέπεσαι. Εμείς που κάναμε αυτό για να πάρουμε την ταυτότητα. Ότι δεν το δικαιούνται οι υπόλοιποι που δεν το έχουμε κάνει. Μα είναι δυνατόν να σκέφτεσαι έτσι. Δηλαδή ξεχνάς, συγκεκριμένα έλεγα σε μία την τάδε που πήγε και έκανε αυτή την επέμβαση χωρίς να το θέλει. Μόνο και μόνο για να έχει μια γυναικεία ταυτότητα. Το ξεχνάς. Όχι, το ήθελε, καλά, το λέω, εντάξει. Καταλαβαίνεις τι θέλω να πω. Καταλαβαίνω. Γιατί να μην έχει δικαίωμα ένας άνθρωπος να αυτοπροσδιορίσει, να φτιάξει την καθημερινότητά του. Όπως θέλει, όπως γουστάρει. Χωρίς να ενοχλεί κανέναν και χωρίς να κλέβει το κράτος που λέγανε θα κάνουν ληστείες με άλλη ταυτότητα. Κάτι. Ναι. Το αφημί είναι ένα, δεν αλλάζει. Αυτή είναι η απάντηση. Και ο προσωπικός αριθμός που έχει βγει τώρα. Πια. Θέλω να μου πεις. Ξέρω, έχεις μιλήσει πολύ και για το βιασμό που έχεις υποστεί. Όχι έναν, πολλούς. Και δεν το λέω με περηφάνεια. Ναι. Απλά πρέπει να λέγονται αυτά. Πρέπει να λέγονται ότι για να φτάσεις σε ένα σημείο στη ζωή σου να λες ότι κάπως έχω μια ισορροπία, δηλαδή μπορώ να κρίνω τη ζωή μου, τους δίπλα μου, ποιους θέλω στη ζωή μου, ποιους δεν θέλω, και να μην είμαι έρμεο των άλλων, γιατί αυτό ήμουν για πολλά χρόνια. Είπα πολλά ναι, που ακούγεται και στην παράσταση, που δεν ήθελα να τα πω για να χωράω κάπου. Αυτά τα ναι ήταν τα μεγαλύτερα λάθη μου. Γιατί εγώ τώρα διαισθάνομαι ότι λίγο κάνεις τον εαυτό σου, κάνεις victim blaming στον εαυτό σου. Έτσι μεγάλωσα. Λάθος εγώ ήμουνα. Έτσι με πείσανε. Έκανα απόπειρες αυτοκτονίας πάνω από 5 φορές στη ζωή μου. Πολλές φορές που με κακοποιούσαν έλεγα καλά να πάθεις αφού είσαι ανώμαλος. Το λέω έτσι ομά. Έτσι μου λέγανε, έτσι με μεγαλώσανε. Έτσι μεγάλωσα μάλλον, δεν με μεγαλώσαν. Μην κουνιάσαι, μην μίλα πιο χοντρά, μην αυτό, μην φοράς αυτό. Είσαι λάθος, μην μιλάς σαν πολύ ψηλά, κουνιάσαι πολύ, άρα είσαι κάτι διαφορετικό. Η λέξη δεν ήταν αυτή. Είσαι κάτι ανώμαλο. Αυτό δεν έχει φύγει από μέσα μου. Ακόμα. Δεν έχει φύγει η λέξη. Έχει πολύ λίγα χρόνια που κατάφερα να πάω να κάνω 180 μοίρες στροφή και να πω όχι, το λάθος της εσείς. Το δούλεψα πάρα πολύ. Διότι αρχίζεις και πιστεύεις ότι όλο αυτό το βιώνεις, ότι δεν το άξιζες. Ναι, και αυτό με πληγώνει πολύ. Με πληγώνει γιατί έχασα πολλά χρόνια, πολλές στιγμές από τα χρόνια της ζωής μου που θα μπορούσα να περάσω πολύ καλύτερα και να είμαι πιο πολύ εγώ. Έπαιζα ρόλους, το οποίο είναι πολύ βαρύ να παίζεις ρόλο για να είσαι αρεστός σε κάτι που τελικά τι ουσία είχε. Άλλο η εργασία, στην εργασία είναι ρόλος. Προφανώς όλοι μπαίνουμε σε ένα ρόλο. Το οποίο και αυτό με έσωσε ψυχολογικά και εγκεφαλικά, ότι δεν αναλώνομαι σε ψευδείς επιβεβαιώσεις και όλα αυτά που υπάρχει στην εξεργασία. Αυτό το σε πληρώνει ο άλλος, άρα αξίζεις πολλά. Και σε αυτό το look είχα πέσει και σε αυτή τη λούπα είχα πέσει, αλλά υπάρχει κάτι μέσα μου, ένα που πάντα με ξυπνάει. Δεν ξέρω τι είναι. Ίσως είναι η οικογένειά μου χωρίς να το κάνουν επί τούτου. Ίσως βλέπω μια κανονικότητα, καταλαβαίνεις τι εννοώ, και λέω γιατί ξεφεύγω τώρα από εκεί. Δεν ξέρω, δεν το έχω ψάξει γιατί μου συμβαίνει αυτό. Μπορεί να είναι και ένστικτο επιβίωσης προς την καλή κατεύθυνση. Γιατί ένστικτο επιβίωσης είναι και τα ναρκωτικά. Αλλά είναι το λάθος ένστικτο. Δεν αντέχεται όλο αυτό. Πολλά ναρκωτικά. Πάρα πολλά. Με τις όποιες επιπτώσεις. Πολλές ορμόνες, γιατί δεν υπήρχαν γιατροί να μας καθοδηγήσουν. Με τις όποιες επιπτώσεις. Πολύ κακοποίηση. Γιατί δεν γνωρίζανε, γιατί θέλανε, γιατί και τώρα που γνωρίζουν πάλι τις κάνουν. Με πολλές επιπτώσεις τέλος πάντων. Αλλά δεν επιβιώνεις αλλιώς. Αν δεν θέλεις να ζήσεις γαλήνια, πώς να σου το πω. Δεν θέλω άλλα τέτοια βάρη μέσα μου. Δεν μπορώ. Όχι, δεν αντέχω.
Δεν θέλω, από πεποίθηση πλέον, δεν θέλω να σκέφτομαι αρνητικά ότι γιατί είμαι έτσι. Είμαι έτσι και καλά κάνω και είμαι πολύ καλά που είμαι έτσι. Γιατί αν δεν ήμουν έτσι δεν θα ήμουν η Άννα. Θα ήμουν κάτι άλλο. Κοίταξε, δεν ξέρω πώς βλέπεις εσύ. Προσπαθώ να καταλάβω πώς βλέπεις πια εσύ τον εαυτό σου. Ναι. Αλλά θα σου πω αυτό που σου είπα και πριν ξεκινήσουμε να γράφουμε. Εγώ βλέπω μπροστά μου μια πολύ όμορφη και τώρα που μιλάμε μια συναρπαστική γυναίκα. Αυτό το μπορεί όμορφη όσο και να με κολακεύει. Θα έπρεπε να μην είναι οριοθέτηση για κάποιον άνθρωπο. Το όμορφη όχι μόνο εξωτερικά. Ναι. Συνολικά. Ότι παίζει ρόλο, μην τρελαθούμε τώρα. Είπαμε θα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Σαφέστατα και παίζει ρόλο. Εγώ έχω προνόμια έναντι άλλων τρανς ανθρώπων που δεν είχαν αυτό το προνόμιο. Τον είναι από τη φύση τους κάπως πιο θηλυκές, πιο γυναικωτές που λέγαμε τότε, πιο γυναίκες. Πιο γυναίκας, εσύ δεν φαίνεσαι. Ναι. Αυτό το ήταν τεράστιο κομπλιμέντο. Τώρα για μένα είναι προσβολή. Τι πάνε να πει δεν φαίνομαι. Αν φαινόμουν δεν θα είχα την ίδια αξία. Ναι. Η εικόνα παίζει τεράστιο ρόλο, κακά τα ψέματα. Σίγουρα ανοίγει πόρτες, σίγουρα βοηθάει εμένα προσωπικά πολύ, όπως και άλλα κορίτσια. Πολλά κορίτσια που μείναν στην αφάνεια. Μπήκαν στο ρόλο αυτό που ήταν το όνειρό τους, η ψυχή τους, να είναι μια φυσιολογική γυναίκα. Δηλαδή να έχει ένα σύντροφο είτε όχι, είτε να έχει, χωρίς να χρειάζεται κανείς να της πει ότι είναι τρανς ή να αναλύσει. Το έχει ξεχάσει. Είναι ένα ωραίο παιχνίδι και αυτό. Εγώ δεν μπορούσα ποτέ. Επειδή έφαγα όλο αυτό που σου λέγα τόσα χρόνια, κάποια στιγμή έκανα coming out πολύ έντονο. Είδες πως χώθηκα ήδη όσο θυμάμαι το τι επίθεση έφαγα και τι κακοποίηση δεν μπορείς να φανταστείς. Μέχρι και στο σπίτι μου γράφανε με σπρέι από κάτω. Έχεις καταγγείλει κάποιον από τους κακοποιητές σου? Είχες φτάσει δηλαδή κάποια στιγμή στην αστυνομία ή μιλάμε για τις εποχές? Η μόνη φορά που κατάφερα να πετύχω κάτι, γιατί σίγουρα το έχω κάνει, αλλά σου είπα από θύμα γινόμουν θήτης κατευθείαν, γιατί η ερώτηση του αστυνομικού ήταν και τι δουλειά έχεις εκεί. Ναι. Αφού είναι παράνομο το πεζοδρόμιο. Ναι. Η οίκη ενοχής είναι νόμιμη όμως. Ναι, αλλά δεν έχει άδεια το σπίτι. Δηλαδή, αν μια σεξεργάτρια είναι παράνομη, δεν έχει άδεια εκεί που εργάζεται. Όχι και να έχει άδεια. Πρέπει να βιαστεί. Νόμιμο. Έχει το δικαίωμα κάποιος να τη βιάσει, δηλαδή. Ναι. Αυτό ακριβώς όπως το είπες. Και να ξέρεις πόσοι βουβοί βιασμοί γίνονται καθημερινά. Γιατί είναι η εξουσία του άνδρα που είναι πιο δυνατός από τη φύση του. Τι κάνουμε τώρα. Το χρήμα. Και το Δούνε και Λαβίν που είναι σε μια τέτοια κατάσταση. Δίνεις κάτι και παίρνεις κάτι. Εκεί η κατάχρηση, ή μάλλον η χρήση εξουσίας είναι κάτι που δεν μπορείς να το καταγγείλεις. Αλλά είναι καθημερινό. Ακόμα και με τη στάση του σώματος που θα σε εγκλωβίσει. Ναι. Αυτό θέλω να σε ρωτήσω τώρα. Μια σεξεργάτρια η οποία έχει συμφωνήσει με έναν πελάτη ότι θα κάνουν αυτή την πράξη. Πότε εσύ καταλαβαίνεις ότι αυτό πια ξεφεύγει από τη συμφωνία και γίνεται παρεμβατικό? Ναι, δηλαδή πώς το καταλαβαίνεις? Έχεις συνενέσει σε ποια πράγματα? Ενστικτωδώς. Το σώμα. Και πώς μπορείς λοιπόν να αποδείξεις μετά ότι ξέρετε εγώ συμφώνησα αυτά? Εδώ δεν μπορείς αλλά κανονικές κοπέλες που δεν κάνουν αυτή την εργασία και τα έχουμε δει. Έξω από το τμήμα τις σκοτώσανε. Ναι, και έχουν υποστεί βιασμό και κοπέλες σε σχέση, έτσι. Οπότε πώς μπορείς να αποδείξεις? Κανονικές, αυτό εννοούσα. Ότι είμαι με κάποιον. Μη σεξεργάτριες. Τώρα στη σεξεργασία. Ενώ ας πούμε σε ένα μοντέλο π.χ. της Γερμανίας που ο νόμος είναι ξεκάθαρος, έρχεται ο αστυνομικός κάθε τόσο και ρωτάει όλα καλά? Στις εξεργάτριες, στα σπίτια. Ναι. Γιατί ο νόμος είναι. Εδώ έχουμε μια νομοθεσία που ναι, μεν επιτρέπει κάτι που είναι παράδοξο για μια χώρα σαν την Ελλάδα, να είναι νόμιμη η σεξεργασία, ενώ το κλίμα πανευρωπαϊκά πάει προς το αντίθετο. Η ίδια νομοθεσία δεν σε αφήνει να είσαι νόμιμη και είναι το κλασικό ελληνικό φαινόμενο. Να βρεις μια αγκύλωση για να βγάλει λεφτά ο μεσάζοντας, ο τράφικερ, ο αστυνομικός. Το έχω πει δημόσια αυτό, μη φοβάσαι να σου κάνουν κάτι. Με έχει καλέσει και ασφάλεια γι' αυτό. Δεν έχω θέμα. Έδωνα 2.500 το μήνα όταν είχα στούντιο. Σου λέω είναι ένα σύστημα, ένα καθεστώς δυστυχώς που επωφελείται από αυτή την νομοθεσία για να εκμεταλλεύονται κάποιοι άνθρωποι. Δυστυχώς αθώα παιδιά. Γιατί υπάρχουν πολλά παιδιά που είναι θύματα τράφικινγκ. Και το λέω αυτό για να ξεχωρίσω, όπως πάντα κάνω, τη σεξεργασία
με το τράφικινγκ. Άλλο η επιλογή. Άλλο να γουστάει. Και δεν μιλάω για το τρανς κομμάτι τώρα, γιατί εκεί δεν είναι επιλογή. Γίνεται επιλογή κάποια στιγμή όταν το κάνεις δικό σου, όπως το κάνουμε περισσότερες. Θέλω να σου πω, δεν μ' άρεσε αυτό που μου συνέβη. Δεν μ' άρεσε να δίνω το σώμα μου σε ανθρώπους που δεν επιθυμούσα. Όταν όμως κατάλαβα ότι δεν μου επιτρέπεται κάτι άλλο, δεν μπορούσα, δεν με αφήνανε. Πού να πας? Σε ποιο μαγαζί? Μιλάμε για 90-80. Το έκανα δικό μου και προσπάθησα να γίνω όσο πιο καλά γίνεται στη δουλειά μου, αρκεί να μην χαλάσω το μέσα μου. Το κατάφερες να μην αυτό? γίνω πουτάνα μέσα μου. Συγγνώμη για την έκφραση. Να μην διαβρωθώ. Το κατάφερες? Ναι. Φαίνεται. Νομίζω Φαίνεται, το να το ξέρεις ότι φαίνεται. Και εκεί θα επανέλθω πάλι. Σίγουρα έχει παίξει ρόλο η αγάπη της οικογένειάς μου. Η αδερφή μου, βράχος, απίστευτος βράχος. Και εγώ σε αυτήν, για τα δικά της θέματα. Η μαμά, όλη αυτή η βάση. Και ένας χαρακτήρας που δεν έχει αλλοιωθεί. Και θεωρώ ότι, και το λέω περήφανα, είμαι καλός άνθρωπος, το ξέρω. Και δεν τρέπομαι να το πω, το λέω με παρησία. Είμαι καλός άνθρωπος, με ό,τι αυτό σημαίνει. Τώρα, η Άννα, που έχει φτιάξει τώρα τη ζωή της. Τα τελευταία 10 χρόνια. Τα τελευταία λοιπόν 10 χρόνια. Γελά, χαμογελά. Είναι ευτυχισμένη. Είναι πολύ βαριά λέξη το να πω ότι είμαι ευτυχισμένος, ευτυχισμένη. Νομίζω το σήμερα είναι δύσκολο κάποιος να είναι ευτυχισμένος στη σημερινή εποχή λόγω συνθήκων. Περνάμε... Ή τέλος πάντων η ευτυχία μπορεί να είναι και στιγμές. Έχω πολλές στιγμές. Ναι. Και να επανέλθω και στο θέατρο, ήταν μια συγκυρία συγκλονιστική και δεν είναι επειδή βγήκα στο... Έχω βγει σε άπειρες σκηνές, δόξα τω Θεώ, και σε TEDx και σε παρουσιάσεις. Και... Δεν είμαι ψώνιο τέτοιου τύπου. Είμαι ψώνιο, έχω ψώνιο να ενταχθώ. Αυτό δεν θα φύγει ποτέ. Και αυτά τα κορίτσια, αυτές οι γυναίκες το κατάφεραν τόσο όμορφα. Μιλάς για τις συμπροταγωνίστριες. Στην πρωταγωνίστρια Δώρα Χρυσικού, να τις αναφέρω τη Ζέτα Δούκα, την κυρία Ζανίνου που είναι ένας συγκλονιστικός άνθρωπος, και φυσικά αυτό το αστέρι που δεν λάμπει, Πινελόπη Αναστασοπούλου, που είναι μια αγκαλιά απίστευτη. Όλες αυτές οι γυναίκες δηλαδή δεν με φέραν ως την τρανς, τον κράχτη που θα έρθει για να φέρει κόσμο. Αυτό το εισέπραξα από την πρώτη κουβέντα. Ισότιμα, μικρότερος ο ρόλος μου γιατί δεν είμαι ηθοποιός. Αλλά καταλυτικός από ό,τι είδες και στο έργο, ενώ κάπως εντάσσεται πολύ. Είναι το κείμενο πολύ καλό της Μάρια Λούκα και της Βάλια Στυριγότη, που γενικά είναι μια πολύ ωραία συνθήκη με αγάπη και ένταξη. Αυτό που λέγαμε, ότι σου δίνουνε, πάλι είδες, σου δίνουνε. Ναι, μου δώσανε, αλλά τώρα τους δίνω κι εγώ. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις. Τους αφήνω κι εγώ να με αγκαλιάσουν, ενώ πριν δεν θα το έλεγα αυτό. Δεν ξέρω αν το πιάνεις. Το καταλαβαίνω πολύ. Όταν κάποια στιγμή σβήσουν και τα φώτα και τα λοιπά, και τι θέλεις να μείνει από σένα ως παρακαταθήκη στην κοινότητα? Αυτή, γιατί πολύ με απασχολεί με την έννοια ποια φώτα τώρα να σβήσουν. Καταλαβαίνω ότι πια κουραστείς. Η προβολή, και θέλεις και εσύ να κάνεις μια άλλη ζωή διαφορετική, να αποσυρθείς οτιδήποτε. Μπορεί και να μην θελήσεις και ποτέ. Δεν θα θελήσω ποτέ, γιατί το θεωρώ χρέος μου, με έχει κεφαλαίο να υπάρχω στα πράγματα, αυτού του είδους τα πράγματα. Η τεράστια επιθυμία μου είναι αυτή, δεν θα γίνει ποτέ, αλλά να υπάρχει ένας κόσμος που να μην χρειάζεται οι τρανς άνθρωποι να φοβούνται. Θα μου πεις αν ένα τρανς παιδί μπορεί να πάει στο πανεπιστήμιο σήμερα, που μπορεί, ενώ παλιά δεν μπορούσε. Και εγώ ήθελα να σπουδάσω, αλλά δεν μπορούσα. Έληξαν όλα, είναι όλα τέλεια. Είναι τέλειος ο κόσμος? Όχι, αλλά είναι καλύτερος. Γιατί να είναι τέλειος στην τελική? Αλλά γιατί να μην είναι καλός όσο ο δικός σου και όσο του κύριου απέναντι? Γιατί εγώ να μην έχω την δυνατότητα, την ευκαιρία να μάθω αυτά που έχει μάθει ο νεαρός απέναντι, και τώρα κινηματογραφεί και εγώ δεν μπορώ, αν το ήθελα. Αυτό το δικαίωμα δεν θέλω να λείπει από κανέναν άνθρωπο, πόσο μάλλον από τη δική μου κοινότητα, που δεν είμαι εκπρόσωπος των τρανς, μην τρελαθούμε. Δεν έχω κανένα θεσμικό ρόλο. Δημιουργήσαμε με τη Βανέσα Βενέτη ένα σωματείο τώρα. Είμαστε στη φάση των υπογραφών. Γιατί χωλαίνει το πράγμα εκεί, δεν υπάρχει κάτι πλέον. Μετά το θάνατο της Γαλανού,
υπάρχει ένα κενό στο τμήμα αυτό της τρανς κοινότητας. Αλλά δεν εκπροσωπώ όλο το τρανς κομμάτι. Σαφώς υπάρχουν διαφορετικές απόψεις και μάλιστα αυτό που έγινε στο αντιρατσιστικό φέτος έβγαλε ακόμα και μέσα στην κοινότητα διαφορετικές, αλλά για μένα αυτό είναι υγεία. Με ποια έννοια? Και οι τρανς άνθρωποι είναι άνθρωποι. Μπορεί να είναι και δολοφόνοι, μπορεί να είναι και καριόλες, μπορεί να είναι και πολύ καλοί άνθρωποι. Γιατί αυτό δεν ζητάμε, ισότητα δεν ζητάμε. Ισότητα τι είναι? Μόνο το θετικό, το αρνητικό δεν υπάρχει. Το θετικό προνόμιο είναι ακόμη χειρότερο. Η θετική προσέγγιση, δηλαδή τύπου στην παράσταση δηλαδή που ξεκινήσαμε στις πρόβες, με φοβόντουσαν πώς θα μου μιλήσουν. Ο σκηνοθέτης, πώς θα με προσεγγίσει, μην προσβληθώ, μην πει κάτι που δεν πρέπει. Κάτι το οποίο με εξόργησε. Ήθελες να σε αντιμετωπίσουν ως ίση. Θετική εξαίρεση, ας πούμε, ότι να την προσέξουμε. Όχι, θα μου φερθείς όπως φέρεσαι στον οποίο την καταλαβαίνεις. Όταν θέλω ισονομία και ισότητα, αυτό εννοώ. Άννα, εδώ κλείνουμε το podcast κάθε φορά με την ατάκα που τη συμπληρώνει ο καλεσμένος. Το όταν η ζωή σου δίνει λεμόνια, λοιπόν, εσύ τι κάνεις, τι έκανες? Πέταξα όλα τα κουκούτσια, αυτό κατάφερα. Με τα δάχτυλα, με πυρούνια, με κουτάλια, πέταξα όλα τα κουκούτσια. Και να σου πω και κάτι, μ' αρέσει το ξινό. Άννα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ σήμερα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά εύχομαι ό,τι καλύτερο και θα επιμείνω σε αυτό που σου είπα. Είσαι μια συναρπαστική γυναίκα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Το εκτιμώ. Και χαίρομαι πολύ που σε γνώρισα.